χειροκρότημα, παιδιά, στον κορίτσαρο που μπήκε στην παρέα μας. Κατερίνα Δαλάτσα, έλα να χειροκροτάμε. Έλα να θυμόμαστε τι είχε κάνει αυτό το κορίτσι, τι είχε κάνει που τη χαζεύαμε από τον καναπέ. Εμείς όλοι έτσι και λέμε: όχι, δεν το έκανε, το έκανε, δεν το έκανε, το έκανε. Πόσο να σε φιλήσω κιόλας. Να με φιλήσεις κιόλας. Γιατί είσαι μια θεά και σε θαυμάζω. Κορίτσι μου γλυκό, αμοιβαία τα αισθήματα. Καλησπέρα και σε όλη την παρέα. Με τους μισούς, εντάξει, την Ευρυδίκη την ξέρεις. Με το Χάρη τι να σας συστήσουμε. Με το Χάρη οικογένεια. Οικογένεια, ο Χάρης τον έμαθε. Μοιραστήκαμε το ίδιο σανίδι. Πραγματικά, 2 μήνες αξέχαστοι όταν ήμασταν παρέα στην ίδια ομάδα. Ήταν μια τρέλα αυτό που ζήσαμε και ήταν πραγματικά μια παρέα. Αυτό που ζήσαμε. Γερό κορίτσι, δυνατό κορίτσι. Δυνατή. Όταν ήταν στην απέναντι ομάδα, έλεγα: μην το πετύχει ο Χάρης πάλι, μην το πετύχει. Πολύ εύστοχος ρε παιδάκι μου. Πολύ. Αλλά και εσύ είσαι ένα κορίτσι γεννημένο στο στίβο, μια πρωταθλήτρια που μας έχει χαρίσει πολλές στιγμές συγκίνησης. Και ένα κορίτσι που είναι μαθημένο και στην πειθαρχία και στην γυμναστική και στη σωστή διατροφή και στα πάντα όλα. Ακριβώς. Και τα προσέχεις όλα ευλαβικά. Δηλαδή είσαι από τους ανθρώπους που θα προσέξουν τη διατροφή τους ευλαβικά, χωρίς να παρεκκλίνεις, χωρίς τίποτα. Έχεις πρόγραμμα και το ακολουθείς. Έχω φυσικά πρόγραμμα καθημερινό, αλλά να σου πω την αλήθεια, τα Σαββατοκύριακα έτσι κάνω κι εγώ τα δικά μου. Άνθρωπος είμαι, δεν είμαστε σε μια γυάλα. Αλλά η διατροφή είναι πάρα πολύ σημαντικό να είναι σωστή, γιατί είναι πρώτα απ' όλα για την υγεία, δεν είναι μόνο για το σώμα μας, αλλά δεν είναι μόνο για τους αθλητές σωστό να τρώνε υγιεινά, για όλο τον κόσμο. Τα δικά σου που κάνεις το Σαββατοκύριακο ποια είναι, Κατερίνα? Θα φάω ένα pancake εκεί στο Χάρη. Θα φας ένα pancake, εντάξει. Το pancake θα το φάει βέβαια το Σαββατοκύριακο. Μία φορά το Σάββατο. Γιατί φαντάζομαι ότι το βασικό συστατικό της καθημερινότητάς σου είναι η πρωτεΐνη, έτσι δεν είναι? Είναι για την πηγή ενέργειας και για τη δόμηση του μυϊκού ιστού. Πρέπει να λαμβάνουμε μεγάλες ποσότητες πρωτεΐνης. Καθαρή πρωτεΐνη. Καθαρή πρωτεΐνη κιόλας. Ναι. Εσύ τι έχεις να πεις αυτό που είσαι και εσύ αθλητής? Πολλά αυγά. Όπως είναι τα χρυσά αυγά και το ασπράδι αυγού. Αυτό λέω, 100% πρωτεΐνη. Οι οποίες πρωτεΐνες βοηθούν πού ακριβώς, για να καταλάβει και ο κόσμος, ας πούμε. Λέμε πρωτεΐνη, εντάξει, ξέρουμε όλοι ότι είναι πολύ βασικό. Ναι. Στους μυς και όχι μόνο στους μυς. Η πρωτεΐνη είναι ένα σύμπλεγμα αμινοξέων, το οποίο βοηθάει και πρέπει να το παίρνουμε μετά την προπόνηση, γιατί βοηθάει στην ουσία τον κατεστραμμένο ιστό που έχουμε κάνει στην προπόνηση που έχουμε κάψει, στην ουσία, να το πω έτσι. Σωστό. Αλλά γενικά βοηθάει σε πάρα πολλές λειτουργίες. Είναι η βασική πηγή ενέργειας και υδατάνθρακες φυσικά. Και βοηθάει έτσι στη δόμηση των ιστών. Κατερίνα, και από ποιες τροφές μπορούμε να βρούμε την πρωτεΐνη? Την πρωτεΐνη μπορούμε να την πάρουμε από πολλές τροφές. Από το ασπράδι, από το γάλα, από το κρέας, το κοτόπουλο, το ψάρι. Υπάρχει μια λίστα με γραμμάρια καθαρής πρωτεΐνης που περιέχουν τις περισσότερες. Τον υδατάνθρακα πότε τον χρειαζόμαστε? Τον υδατάνθρακα είναι το 50% της ενέργειας του ανθρώπινου οργανισμού. Οπότε είναι λάθος να λέμε δεν πρέπει να τρώμε υδατάνθρακα. Ναι. Υπάρχουν σωστοί υδατάνθρακες και το πρωί φυσικά. Σωστοί υδατάνθρακα. Ναι. Είναι οι μπάρες πρωτεΐνης το πρωί που θα φας είναι ένας σωστός υδατάνθρακας. Και τα δημητριακά φαντάζομαι αυτά που δεν έχουν ζάχαρη. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Και όσα προϊόντα είναι ολικής αλέσεως είναι υδατάνθρακα σωστός. Το καστανό ρύζι, δηλαδή δεν πρέπει να τον κόψεις τον υδατάνθρακα από την ημερήσια σου διατροφή. Είναι λάθος. Απλά μπορείς το βράδυ να μην φας υδατάνθρακα. Το μεσημέρι και το πρωί. Και το... Αυτό λένε οι περισσότεροι, να τον αποφύγουμε το βράδυ. Και γιατί προτιμάς τα αυγά και ιδιαίτερα το ασπράδι? Ας πούμε τώρα το προϊόν από τα χρυσά αυγά είναι των 500 γραμμαρίων περιέχει 16 αυγά. 16 αυγά. Εγώ δεν μπορώ να φάω 16 αυγά. Όντως, οπότε παίρνεις το ρόφημα αυτό και μετά την προπόνησή σου το καταναλώνεις και είναι σαν να έχεις φάει. Και καλύπτεις όλες τις ανάγκες. Ακριβώς. Και εσύ το συνδυάζεις και με άλλες τροφές, δηλαδή οι σπεσιαλιτές ποια είναι, ας πούμε, σένα? Εγώ κάνω και υπερβολές. Το πρωί μπορώ να φτιάξω την ομελέτα με το ασπράδι και να πιω και ένα ρόφημα. Μέσα να έχω φάει 20 αυγά. Συγγνώμη, μπορεί να τρώμε τόσα πολλά αυγά σε μία μέρα? Γιατί αυτό δεν περιέχει ούτε κακά λιπαρά, ούτε χολυστερόλι. Οπότε είναι πάρα πολύ καλό για τους αθλητές και τους μη αθλητές, όποιος θέλει. Σωστό. Έχεις επιστρέψει εσύ στην καθημερινότητά σου των προπονήσεων και του προγράμματος κτλ? Εγώ έκατσα μόνο 1 μήνα για την αποκατάστασή μου μετά το παιχνίδι και έχω επιστρέψει εδώ και 6-5,5 μήνες σε πολύ σκληρούς ρυθμούς. Ναι. Κάνω καθημερινά διπλές προπονήσεις κοντά στις 7 ώρες. Και είμαι εκεί γιατί αυτό είναι που αγαπάω και το όνειρό μου είναι, όπως έχω ξαναπεί, να πάω στην Ολυμπιάδα. Και φέτος έχει παγκόσμιο πρωτάθλημα.
Ναι, σωστά. Σε τι κατάσταση βρίσκεσαι? Όσο αστείο και να ακούγεται, είμαι πιο καλά από ποτέ. Η Ευρυδίκη μου έλεγε πόσο πολύ ταλαιπωρήθηκε το σώμα της στη διάρκεια του Survivor. Τα λέγαμε με την Κατερίνα. Γιατί το γυναικείο σώμα, ξέρεις, ορμόνες τα λοιπά. Το δικό σου, εσύ δεν... Αυτό που εγώ έπαθα σοκ που και Ευρυδίκη, μετά το Survivor, δεν έτρωγα σχεδόν τίποτα και δεν έχανα γραμμάριο. Δηλαδή ήμουν απρισμένη και εκεί έπαθα σοκ, γιατί χάλασα ο μεταβολισμός. Είμαι και εγώ παθών σε αυτό το πράγμα. Ναι. Παλεύω σαν τρελός να χάσω κιλά και δεν μπορώ να χάσω. Αλλά μετά με το που ξεκίνησα την προπόνηση, ξαναλειτουργήσε ο οργανισμός. Μόνο με τέτοια προπόνηση μπορείς να φτιάξεις πάλι κορμί, γιατί της είχα στείλει μήνυμα. Δηλαδή, ρε παιδί μου, πόσο γρήγορα αυτά τα τετραγωνάκια που κάνεις. Και ήταν σε προετοιμασία η κοπέλα και μου λέει προπόνηση. Και σου λέει, ναι, εντάξει. Κατερινάκη μου γλυκό, καταρχήν πριν ρωτήσω αυτό που θέλω την Κατερίνα, να σας πω ότι έχουμε ένα πολύ ωραίο δώρο για σας. Να σας το δώσουμε λοιπόν. Το βλέπετε, Electric Egg Boiler, που σημαίνει ότι είναι ένας υπέροχος βραστήρας. 10 τηλεθεατές θα τον κερδίσουν για να βράζετε τα αυγουλάκια σας με τον πιο εύκολο και γρήγορο τρόπο, χωρίς να τα ταλαιπωρήσετε με κατσαρολικά και νερά που βράζουν κτλ. Μέσα από το Instagram της εκπομπής μπαίνετε, έχει ανέβει ήδη φωτογραφία, κάνετε like και σε λίγη ώρα θα κληρώσουμε 10 τέτοιους ηλεκτρικούς βραστήρες με πολύ αγάπη για σας. Απόψε το βράδυ να υποθέσω ότι θα μαζευτείτε σπίτι να δείτε την πρεμιέρα του Survivor. Θα το δω το παιχνίδι, ναι. Με Τουρκία. Ναι. Τι συναισθήματα σου δημιουργεί αυτό, ότι θα είναι με Τούρκια? Γιατί εσύ έχεις παίξει με Τουρκία, με Τούρκους, δεν έχετε παίξει και παίξει? Ναι. Βέβαια. Είναι ακόμα πιο έντονο και ανταγωνιστικό το παιχνίδι με τις άλλες χώρες. Να. Νομίζω ότι τρελαίνεσαι. Νιώθεις ένα μεγαλύτερο βάρος. Ναι. Όταν εν μέρει εκπροσωπείς τη χώρα σου σε αυτό το παιχνίδι. Ναι. Οπότε εκεί λες πάμε πιο γερά από ό,τι πάμε. Επορώνεσαι περισσότερο. Εσύ θες να μας εκπροσωπήσεις στην Ολυμπιάδα τώρα, δεν εκπροσωπείς το Survivor, δηλαδή φαντάζομαι ότι δεν έχει σχέση. Δεν υπάρχει καμία σύγκριση. Λες ότι τώρα προετοιμάζεσαι για τους Ολυμπιακούς του 20. Το 20 λένε ότι θα γίνει το All Star. Φυσικά και δεν υπάρχει κάποια σύγκριση ανάμεσα στην Ολυμπιάδα και το Survivor, δεν υπάρχει. Τι να πω, όχι ότι θέλω να πω κάτι κακό για το Survivor, απλά εμένα το στόχος μου είναι εκεί, το ότι Είσαι αθλήτρια. Ναι. Εγώ σου εύχομαι ολόψυχα να σε δούμε στην Ολυμπιάδα και να μας χαρίσεις και άλλες στιγμές. Την θα δούμε στο All Star. Αλλά δεν ξέρω. Πάρα πολλές. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έκανες παρεούλα σήμερα και χάρηκα πραγματικά πάρα πολύ που σε γνώρισα. Και εγώ. Πάμε στο music.